Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ορισμένοι άνθρωποι φαίνεται να βρίσκονται συνεχώς στο επίκεντρο σκανδάλων, συγκρούσεων ή ακόμα και δυσάρεστων περιστατικών? Δεν το επιδιώκουν, δεν θέλουν τέτοιες καταστάσεις. Αντίθετα, συχνά λένε «Με παρέσυραν σε αυτό. Τι άλλο μπορούσα να κάνω?» Εκ πρώτης όψεως, πρόκειται απλώς για κακή τύχη ή σύμπτωση περιστάσεων. Τι γίνεται όμως αν πίσω από αυτό κρύβεται κάτι περισσότερο, κάτι που εκπέμπουμε ασυνείδητα στον κόσμο? Τι θα γινόταν αν αυτό δεν ήταν μια απλή σύμπτωση, αλλά μια συγκεκριμένη κατάσταση που μπορεί να αναγνωριστεί και ακόμη και να αλλάξει? Στην εγκληματολογία, την επιστήμη που μελετά το έγκλημα και τα αίτια του, υπάρχει η έννοια του προκλητικού θύματος. Πρόκειται για ένα άτομο το οποίο, χωρίς να το συνειδητοποιεί, προκαλεί την επιθετικότητα των γύρω του με τη συμπεριφορά του. Αυτά τα άτομα έχουν αυξημένη θυματοποίηση, βικτιμικότητα, δηλαδή την τάση να γίνονται θύματα. Μπορεί εξωτερικά να είναι φιλικοί και ευχάριστοι, αλλά ο τρόπος επικοινωνίας τους, οι χειρονομίες τους ή ακόμα και ο τόνος της φωνής τους μπορούν, χωρίς να το καταλαβαίνουν οι ίδιοι, να πυροδοτήσουν μια αλυσίδα γεγονότων που οδηγεί σε σύγκρουση. Φανταστείτε έναν άνθρωπο που παραπονιέται συνεχώς για τη ζωή, αλλά κατά τη διάρκεια μιας διαφωνίας ξαφνικά υψώνει τον τόνο της φωνής του, πετάει αιχμηρές φράσεις και στη συνέχεια εκπλήσεται ειλικρινά όταν ο συνομιλητής του απαντά με επιθετικότητα. Αυτή ακριβώς είναι η ασυνείδητη πρόκληση. Αλλά αυτός δεν είναι ο μόνος τύπος. Υπάρχει και ένας δεύτερος, εξίσου διαδεδομένος, τον οποίο πολλοί από εμάς έχουμε σίγουρα συναντήσει στη ζωή μας. Πρόκειται για τους λεγόμενους παθητικά υποτακτικούς ανθρώπους. Φαίνονται αιώνια δυστυχισμένοι, νοθροί, σχεδόν ανέκφραστοι. Είναι χρονίως άτυχοι και πάντα κάτι τους συμβαίνει. Είτε θα χάσουν το πορτοφόλι τους, είτε θα γίνουν μάρτυρες μιας δυσάρεστης σκηνής, είτε θα βρεθούν σε κάποια γελία κατάσταση. Η ενέργειά τους φαίνεται καταπιεσμένη και η παρουσία τους σχεδόν απαρατήρητη, μέχρι να συμβεί η επόμενη αναποδιά. Δεν προκαλούν ενεργά, αλλά η παθητικότητά τους, η προθυμία τους να υποτάσσονται στις περιστάσεις και η γενική τους απάθεια μπορούν να γίνουν ένα εξίσου ελκυστικό σήμα για όσους αναζητούν ένα εύκολο θύραμα ή μια ευκαιρία να ξεσπάσουν την επιθετικότητά τους. Ο τρίτος τύπος συνδυάζει τα χαρακτηριστικά των δύο πρώτων. Είναι ο λεγόμενος ασταθής τύπος. Αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είναι απρόβλεπτοι. Τη μια στιγμή δείχνουν παθητικότητα και υποταγή και την επόμενη ξαφνικά εκρήγνεται, προκαλώντας μια σύγκρουση μόνο και μόνο για να κλειστούν μετά ξανά στον εαυτό τους, νιώθοντας θύματα. Αυτή η εσωτερική αστάθεια τους κάνει ιδιαίτερα ευάλωτους, καθώς δεν μπορούν να θέσουν σαφή όρια και να υπερασπιστούν τον εαυτό τους με συνέπεια. Αναφερθήκαμε ήδη ακροθυγώς στη λέξη θυματοποίηση. Είναι η τάση ενός ατόμου να γίνεται θύμα και μάλιστα σε καταστάσεις που αντικειμενικά θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Και η επιστήμη που μελετά αυτό το φαινόμενο ονομάζεται θυματολογία. Πρόκειται για ένα απίστευτα ενδιαφέρον πεδίο γνώσης που βρίσκεται στο σημείο τομής της ψυχολογίας και της εγκληματολογίας. Βοηθά να κατανοήσουμε γιατί κάποιοι άνθρωποι γίνονται συχνότερα από άλλους θύματα εγκλημάτων, ατυχημάτων ή ακόμα και απλών καθημερινών συγκρούσεων και τι μπορεί να γίνει για να αλλάξει αυτή η τάση. Το να είσαι θύμα δεν είναι απλώς ένας ρόλος, είναι μια κατάσταση. Η ψυχολογία δηλώνει ξεκάθαρα. Το να είσαι θύμα είναι ένα συγκεκριμένο μήνυμα, ένα μη λεκτικό σήμα που διαβάζει ο υποψήφιος εγκληματίας. Πρόκειται για ένα ολόκληρο σύμπλεγμα του θύματος, ένα σύνολο συγκεκριμένων συμπεριφορικών προτύπων και εσωτερικών πεποιθήσεων. Ήδη από τις αρχές του περασμένου αιώνα, οι ασφαλιστικές εταιρείες χρησιμοποιούσαν ενεργά αυτή τη γνώση. Κατανοούσαν ότι διαφορετικοί άνθρωποι διατρέχουν διαφορετικούς κινδύνους να πέσουν θύματα ατυχήματος ή εγκλήματος. Και μερικές φορές, με κάποιους από αυτούς ήταν απλώς ασύμφορο να συνάψουν ασφαλιστήρια συμβόλαια, επειδή η πιθανότητα επέλευσης του ασφαλιστικού κινδύνου ήταν πολύ υψηλή. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό γεγονός, το οποίο αποδεικνύει ότι ακόμα και χωρίς βαθιά κατανόηση της ψυχολογίας, η πρακτική εμπειρία ήδη από τότε έδειχνε την ύπαρξη αυτού του φαινομένου. Ακόμη και μια τόσο αυστηρή και στεγνή επιστήμη, όπως η εγκληματολογία, επιβεβαιώνει αυτές τις παρατηρήσεις. Το πώς νιώθετε μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ποια μη λεκτικά σήματα εκπέμπετε ασυνείδητα, πώς μεγαλώσατε στην παιδική σας ηλικία, όλα αυτά έχουν τεράστια επίδραση στις πιθανότητές σας να γίνετε θύμα. Η στάση του σώματός σας, το βλέμμα σας, ο τρόπος που μιλάτε, το βάδισμά σας, ακόμα και ο τρόπος που κρατάτε την τσάντα σας ή κοιτάζετε γύρω σας.
Όλα αυτά είναι μικρά κομμάτια ενός παζλ που συνθέτουν τη γενική εικόνα της τροτότητάς σας ή, αντίθετα, της δύναμής σας. Φυσικά η επιστήμη προσθέτει επίσης ότι υπάρχουν και αντικειμενικοί λόγοι που επηρεάζουν την πιθανότητα να γίνει κανείς θύμα. Για παράδειγμα, οι καθημερινές σας διαδρομές, η περιοχή στην οποία ζείτε ή το επάγγελμά σας. Εάν εργάζεστε νυχτερινή βάρδια και περπατάτε συνεχώς σε σκοτεινούς δρόμους, ή αν η δουλειά σας σχετίζεται με μεγάλα χρηματικά ποσά, οι κίνδυνοι αναμφίβολα αυξάνονται. Αλλά ακόμα και με την ύπαρξη αυτών των αντικειμενικών παραγόντων, η προσωπικότητά σας παραμένει το πρωταρχικό στοιχείο. Ένα έγκλημα, κατά κανόνα, διαπράττεται όταν συναντώνται δύο συνιστώσεις. Τα κατάλληλα, δηλαδή τα ευάλωτα, χαρακτηριστικά της προσωπικότητας του πιθανού θύματος και ένα επικίνδυνο περιβάλλον που παρέχει την ευκαιρία για τη διάπραξη του εγκλήματος. Μπορεί να υποθεί με βεβαιότητα ότι από τη σκοπιά της σύγχρονης επιστήμης, η παλιά έκφραση «ό,τι εκπέμπεις, αυτό εισπράττεις» αποδεικνύεται απόλυτα αληθινή. Αυτό δεν είναι μυστικισμός, ούτε εσωτερισμός, αλλά μια βαθιά κατανόηση του πόσο ο εσωτερικός μας κόσμος, οι πεποιθήσεις μας και η συμπεριφορά μας επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούμε με τον έξω κόσμο και ποια γεγονότα προσελκύουμε στη ζωή μας. Σε τι διαφέρουν λοιπόν τα θύματα των εγκλημάτων? Μπορεί να είναι τυχαία και μη τυχαία. Το τυχαίο θύμα δεν επιλέγεται σκόπιμα. Απλώς βρέθηκε στο λάθος μέρος στη λάθος στιγμή, έπεσε στα χέρια του επιτιθέμενου, ο οποίος αναζητούσε οποιαδήποτε ευκαιρία για επίθεση, χωρίς να έχει συγκεκριμένο στόχο. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που περπατάει στο δρόμο, όπου ξαφνικά πετάγεται ένας ληστής που προσπαθεί να ξεφύγει από την καταδίωξη. Δεν ήταν ο στόχος, αλλά βρέθηκε στον δρόμο του. Ωστόσο, τα μη τυχαία θύματα, εκείνα που ο εγκληματίας επιλέγει με βάση κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, είναι πολύ περισσότερα. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο. Ο εγκληματίας κατά κανόνα έχει οξύ εξασκημένο μάτι. Βλέπει τους ευάλωτους ανθρώπους μέσα στο πλήθος. Αυτό γίνεται αντιληπτό από μια πληθώρα μη λεκτικών σημαδιών, τα οποία εμείς, οι απλοί άνθρωποι, μπορεί να μην παρατηρούμε καν. Μπορεί να είναι ένα αβέβαιο βάδισμα, σκυμμένοι ώμοι, ένα βλέμμα που αποφεύγει την επαφή, η έλλειψη προσοχής στο γύρο κόσμο, η υπερβολική βύθιση στον εαυτό του ή στο τηλέφωνό του. Ακόμα και από τον ήχο των τακουνιών μπορεί κανείς να καταλάβει πολλά. Μπορώ να το πω αυτό ως άνθρωπος που έχει εμπειρία εργασίας ως σωματοφύλακας. Δεν θα δεχτεί επίθεση κάθε κοπέλα που φοράει κοντή φούστα και ψηλά τακούνια. Κάποιες από αυτές θα φοβηθούν ακόμα και να τις πλησιάσουν. Γιατί? Επειδή το θέμα δεν είναι τα ρούχα, αλλά το πώς τα φοράει κανείς, πώς συμπεριφέρεται. Μια κοπέλα μπορεί να περπατάει με τέτοια ρούχα, εκπέμποντας αυτοπεποίθηση, κοιτάζοντας ευθεία μπροστά, με το κεφάλι ψηλά και τα τακούνια της να χτυπούν δυνατά και αποφασιστικά. Μία άλλη όμως, ντυμένη ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, μπορεί να καμπουριάζει, να αποφεύγει τα βλέμματα, να κοιτάζει νευρικά γύρω της, το βάδισμά της να είναι ασταθές και ο ήχος των τακουνιών της διστακτικός. Και είναι ακριβώς αυτή η δεύτερη εικόνα, αυτή η ανασφάλεια, και όχι το μάκρος της φούστας, που γίνεται σήμα για τον επίδοξο επιτιθέμενο. Και αντίστροφα, τα σεμνά, φαρδιά ρούχα από μόνα τους δεν προστατεύουν καθόλου από το έγκλημα. Αν θυμηθούμε τη διάσημη έκθεση με τίτλο «Τι φορούσες», η οποία πραγματοποιήθηκε σε διάφορες χώρες του κόσμου, θα πιστούμε γι' αυτό. Στην έκθεση αυτή παρουσιάστηκαν πραγματικά ρούχα που φορούσαν θύματα σεξουαλικής βίας τη στιγμή της επίθεσης. Και ανάμεσά τους δεν υπήρχαν μόνο φορέματα και φούστες, αλλά και φαρδιά παντελόνια, μπλουζάκια, αθλητικές φόρμες, πιτζάμες. Αυτή η έκθεση έδειξε ξεκάθαρα ότι τα ρούχα δεν είναι ποτέ η αιτία ενός εγκλήματος. Εδώ θέλω να τονίσω δύο κρίσιμα γεγονότα. Πρώτον, σε οποιοδήποτε έγκλημα, πάντα και χωρίς εξαιρέσεις, φταίει μόνο ο εγκληματίας. Δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό το επέσχυντο φαινόμενο που ονομάζεται victim blaming, δηλαδή την ενοχοποίηση του θύματος. Κανείς και ποτέ δεν αξίζει τη βία και η ευθύνη για αυτήν βαρύνει αποκλειστικά εκείνον που τη διέπραξε. Η συζήτησή μας αυτή τη στιγμή στοχεύει αποκλειστικά στο να κατανοήσουμε τους μηχανισμούς που μπορούν να οδηγήσουν σε ανεπιθύμητες καταστάσεις και να βρούμε τρόπους προστασίας από επιθέσεις. Και το δεύτερο γεγονός, τα αποκαλυπτικά ρούχα από μόνα τους δεν γίνονται ποτέ η αιτία ενός εγκλήματος. Ο εγκληματίας δεν επιλέγει το θύμα με βάση τον ντύσιμό του, αλλά με βάση τα σήματα ευαλωτότητας που εκπέμπει. Τα ρούχα είναι απλώς ένα μέρος της εικόνας, αλλά όχι ο καθοριστικός παράγοντας. Το κύριο ερώτημα που προκύπτει είναι πώς κάνει τότε ο εγκληματίας την επιλογή του και τι ακριβώς είναι αυτό που δίνει την όθηση,
τον σπινθήρα που πυροδοτεί την επιθετικότητα. Τώρα γνωρίζουμε την απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Τα συμπλέγματά μας, οι εσωτερικές μας πεποιθήσεις, τα άλυτα τραύματά μας συνδέονται άμεσα με τον τρόπο που εκδηλώνουμε τον εαυτό μας στον κόσμο. Αυτή είναι η ψυχολογία του θύματος, ένα συγκεκριμένο μοντέλο συμπεριφοράς που μπορεί είτε να αποθήσει τον επιτιθέμενο, είτε αντίθετα να τον προσελκύσει. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Εάν ένας εγκληματίας δείξει επιθετικότητα σε πολλές γυναίκες ταυτόχρονα, προσπαθώντας να επιλέξει μία από αυτές ως θύμα, τότε σε τελική ανάλυση πιθανότατα θα αφήσει ήσυχη εκείνη που θα προβάλλει μία στεναρή αντίσταση. Αυτή η γυναίκα θα διαμαρτυρηθεί, η φωνή της θα ακουστεί σταθερή και αποφασιστική, μπορεί να καλέσει σε βοήθεια τους γύρω της. Ακόμη και αν δεν υπάρχει κανείς κοντά, το βλέμμα της θα είναι ευθύ και δεν θα λυγίσει. Θα δείξει ότι δεν είναι διατεθειμένη να γίνει εύκολη λία, ότι θα πολεμήσει και θα δημιουργήσει προβλήματα. Για τον επιτιθέμενο αυτό είναι ένα σήμα. Αυτός ο στόχος είναι πολύ δύσκολος, πολύ ρισκαδόρικος. Αντίθετα, μια γυναίκα που σε μια ανάλογη κατάσταση θα κάνει υπομονή, θα σιωπήσει, θα δείξει φόβο, θα προσπαθήσει να μην τραβήξει την προσοχή πάνω της, θα χαμηλώσει τα μάτια, θα μαζευτεί, ελπίζοντας να γίνει αόρατη, είναι αυτή που με τη μεγαλύτερη πιθανότητα θα γίνει θύμα. Η συμπεριφορά της, τα μη λεκτικά της σήματα, η αντίδρασή της στην απειλή μεταδίδουν στον επιτιθέμενο το μήνυμα. Είμαι αδύναμη, δεν θα αντισταθώ, είμαι βολική. Από τι εξαρτάται ο τρόπος που θα αντιδράσετε σε μια τέτοια κρίσιμη κατάσταση? Από τις εσωτερικές σας πεποιθήσεις, από την αυτοεκτίμησή σας, από την ετοιμότητά σας να προστατεύσετε τον εαυτό σας, από την εμπειρία σας και την πίστη σας στις δυνάμεις σας. Η κατανόηση αυτού είναι το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα για να αλλάξετε τη δική σας ιστορία και να πάψετε να είστε εύκολη λία για όσους αναζητούν την ευαλωτότητα. Αυτός είναι ο δρόμος προς την ενσυνειδητότητα και την εσωτερική δύναμη που μας επιτρέπει να χτίζουμε μόνοι μας τη ζωή μας και να μην είμαστε όμοιροι τυχαίων περιστάσεων ή της επιθετικότητας των άλλων.